Ξεκινήσαμε και ήρθαμε σε κάτι πολύ ωραίο και όμορφα κουμάσια. Τα κουμάσια του Γιώργου του Δράκου. Τα βλέπουμε εδώ πέρα, στο καινούριο μέρος που έχει έρθει, για να πετάξει τις ωραίες τις ομάδες. Εκεί που ήταν πάρα πολύ δύσκολο το μέρος του και αποφάσισε να κάνει μια μετεγκατάσταση, η οποία αυτή τη βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι κατά το ίμιση περίπου τελειωμένη, έχει και άλλη δουλειά. Από εδώ ξεκινήσαμε και συνεχίζουμε να τραβάμε στο Δράκο, το Γιώργο, ή αλλιώς Κατσαγόγας. Γιώργο, για να δούμε λίγο τι έχεις μέσα εδώ. Αρχίζουμε σιγά σιγά να βλέπουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε φίλοι, αυτά είναι φίλοι μου, τα καρφιτσοστά του Γιώργου. Όμορφα πουλάκια, έτοιμα για ζευγάρια, και η ομάδα είναι έτοιμη πάντα για να δούμε και το χαβά Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Εδώ πάνω που έχουμε έρθει είναι γύρω στο δίμηνο που έχει έρθει. Τώρα έγιναν εγκαταστάσεις. Θα δούμε και ομάδες να πετάνε, αλλά όχι όλες. Όπως είδατε και πριν, όλα αυτά τα κουμάσια είναι γεμάτο περιστέρια για να βλέπουμε. Δηλαδή θα πρέπει να κάνουμε κάνα 2 ώρο, να τραβάμε συνέχεια. Και εσάς εδώ πέρα. Σουλουπάκια γεμάτες τα χτιά σουρές. Όμορφα περιστεράκια, έτοιμα και αυτά για να τα δούμε. Χρόνια περιστέρια δουλεμένα για να φτάσουμε σε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Και ερχόμαστε να δούμε και αυτά, όπως όλα, θα ετοιμαστούν για τον καλό του χαβά. Τα έχουμε δει σε παλιότερα βίντεο, θα τα δούμε και μέσα στο 2019. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος λόγος για αυτά τα πουλιά, για τα σταχτιά του Κατσαγόγου του Δράκου. Ένας λόγος είναι αυτός για το χαρακτηριστικό του πέταμα. Στις καινούριες εγκαταστάσεις που έχει έρθει θα τα χαρούμε πάρα πολλές φορές. Θα σας τα μεταφέρω εγώ στο καλύτερο δυνατόν μπορώ. Ξεκινάμε να δούμε μια ομαδούλα που σιγά σιγά δειλά την έχει ετοιμάσει. Και τώρα αρχίζει να ασχολείται με τα περιστέρια του να τα πετάξει. Πέρα από τις ασταυρώσεις που έχει κάνει, πέρα από τα ζευγαρώματα, ας δούμε και το χαβά του. Όπως βλέπετε, όλο ασπράκια. Καμιά 20 θα είναι. Ωραία ασπράκια, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ και η γαλαζιάδα να δούμε τα φτερά και το χαβά που θα κάνουν τέλος πάντων. Ρε Κατσαγόγα, όπως κάθε χρόνο έτσι συνεχίζεις. Εδώ θα δείτε φίλοι μου κάτι το διαφορετικό. Ομαδούλες σε χρώματα. Τα καρφιτσωτά, τα άσπρα, τα μαύρα. Ό,τι θα πετάει ο Γιώργος θα πετάει μόνο σε χρώμα. Και με αυτά τα φτερά που βλέπετε τώρα. Αλλά να μην υποβαθμίσουμε και τα άλλα. Να μην τα υποτιμήσουμε. Απλά να τα γουστάρουμε. Να τι μάγκες. Ξαναβρεθήκαν στο παρασκήνιο.
Εδώ είμαστε. Έχουν φύγει αρκετά ψηλά. Το καταλαβαίνετε κι εσείς. Εδώ. Ωραία, για να δούμε και το πεσό του τώρα. Λοιπόν, ανοίγω το πλάνο και τα βλέπω τώρα. Οπα. Ήρθε ο μάγκας ο ένας. Ωραία. Παλικάρια. Λοξές, βλέπετε και τις λοξές εδώ πέρα. Αυτές είναι οι λοξές. Τέλος. Αυτό είναι. Αυτό είναι, φίλοι μου. Εδώ είμαστε. Σε δευτερόλεπτα όλα κάτω. Τα φτερά τα είδατε, τα πουλιά τα βλέπετε από κοντά, τα καλούπια του. Τα καλούπια του Γιώργου. Καμάρωσέ το και εσύ, φίλε Γιώργο, να βλέπεις τα κουπαδάκια σου. Εδώ που ήρθες θα κάνεις τη διαφορά, το ξέρω. Αυτά τα πουλιά εδώ μας έδειξαν και λουξές. Να δούμε άμα τα περιστέρια του όλα θα μας το δείξουν αυτό. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Έχουμε ένα αμποφοράκι γύρω στο τριαράκι περίπου. Ο καιρός μας σήμερα. Αλλά όπως είδατε δεν έχουν θέμα. Ρε πούλα ρε. Και ξεκινάμε με τα μαύρα του Γιώργου του Δράκου. Τέλειο μέρος, καλή πλάκα. Τα περιστέρια όποια είναι βλέπουν τον περιστερώνα τους. Ήρθε σε καλό μέρος, δεν το συζητάμε. Το βλέπετε κι εσείς. Αμάν, αμάν, αμάν. Και πλάτες ο Γιώργος. Ωραία του. Ωραία, έτσι όπως πρέπει. Να πάνε να φύγουν από το κομμάτι τους, από το μέρος τους και να γυρίσουν, αλλά όχι πολύ μακριά. Αυτό είναι. Γεια σου ρε Γιώργη, με τα μαυράκια σου, τα φτεροστά σου περιστέρια. Καμάρωσέ τα και εσύ λίγο. Και αν τα δείτε και από κοντά, φίλοι μου, που θα τα δείτε, δεν σας τα αφήσω εγώ να το χάσετε αυτό το έργο. Μας δυσκολεύει λίγο ο καιρός, αλλά θα κάνουμε, το καταδίνουμε ό,τι μπορούμε. Κατευθείαν φύγαν τα περιστέρια ψηλά, λες και τα τράβηξε. Ακριβώς από πάνω μας είναι τώρα. Έχει μια γαλαζιάδα η οποία μας δυσκολεύει τόσο πολύ, η πανάδα αυτήν. Φύγανε προς τα αριστερά στην εκκίνηση, κεφαλώσανε και τώρα δεν μπορείτε να το καταλάβετε, πάνε από δεξιά να πιάσουν το μέρο τους.
Ωραίος ο Γιώργος. Και για να δούμε λίγο και πού είμαστε. Τι κάνει, μας πήρε περιστέρι. Μας το πήρε ρε. Μας το πήρε ρε το άτιμο. Κοίταξε ρε γάμο το μας το πήρε. Για να δούμε το πεσό του. Ο φίλος τα κάλυψε, για να δούμε πεσό. Οχ. Ακούστε τι γίνεται. Ωραία μαυρούλα. Τέλος. Αυτό ήταν. -1. Πάμε να το δούμε και από κοντά. Αυτά είδαμε φίλοι μου. Τράβηξε το Σαΐν. Το τράβηξε, που να μην το τράβαγα. Τι να κάνουμε τώρα. Καλά έκανες και το τράβηξε. Πώς το πήρε Λοιπόν, τα μαυράκια, τα κροκιώτικα του Κατσαγόγα. Όλα παρόν εκτός από ένα. Και αυτό από τη μητέρα φύση. Δεν πειράζει όμως, γουστάρουμε. Τα προσπερνάμε και συνεχίζουμε το χαβά μας με τους επόμενους. Εντάξει, ωραία. Α, τους μάγκας. Ρε μαυράκια. Καλός χαβάς. Όμορφα περιστέρια. Λαφροπέτατα. Τα είδατε φίλοι μου πως φύγανε με πλάτες. Στο συγκεκριμένο μέρος γυρίσανε, κεφαλώσανε και πήγανε στον τόπο τους. Ξεκινάμε να δούμε και ακόμα μια τρίτη ομάδα. Αυτός τον λέει Αχταρμά. Τι εννοεί? Θα έχει διαφορετικά χρώματα. Είναι συνηθισμένος να πετάει όλα τα χρόνια οι ομάδες να είναι σε χρώματα τα ίδια. Μην ξεχνάτε ότι ένα τρίμηνο έχει που ήρθε και ένα μήνα πετάει. Άλλη ομάδα ο Κατσαγός ο Γιώργος. Κοιτάξτε δυνατή κίνηση που έγινε. Σας αφήνω αυτό το πλάνο να το δείτε και να πάω λίγο κοντά. Σουλούπαβα, άσπρα, μαύρα γκαραπέρικα. Πολύ καλά πουλιά. Μακάρι να σας μεταφέρω λίγο όσο μπορώ καλύτερα το χαβά που μας κάνει. Σκρόπισαν τα πουλιά του κατευθείαν και κατευθείαν να πάνε να κεφαλώσουν, να πάνε στο μέρος τους. Άμα είναι πεταμένα τα περιστέρια. Φύγαν όλα. Εδώ είμαστε. Χαζέψτε λίγο το Γιώργο. Κάναμε κανένα κοντινό να δούμε και φτερά. Ωραία. Τέλεια. Και κοιτάξτε λίγο που πάμε τώρα, έτσι. Ξανά κοντά να τα δούμε. Εδώ. Σε αυτό το κουπαδάκι. Έχει μια πανάδα που μέσα στα γαλαζιάδα δεν μας φαίνεται ούτε τα άσπρα.
Εδώ είναι τα πουλιά του. Κοιτάει, έβγαλε κιόλας. Ακούστε. Τέλος. Αυτό ήταν. Για να δούμε και τα τελευταία τώρα. Μας μείναν ψηλά. Ακούστε. Και αυτό. Και τέλος. Με αυτό εδώ το έργο. Το έργο που είδατε ήταν αυτά εδώ τα περιστέρια. Αυτά τα πουλιά εδώ, τα μισά είναι αυτά. Τα άλλα τα μισά θα τα δούμε δίπλα. Κοιτάξτε. Όλα το ένα και το ίδιο. Χαζέψτε τα παλικάρια του Γιώργου. Αχταρμάς λέει. Γιατί έχει μερικά στα χτιά και μερικά σολούπαβα. Βγάλει άκρα. Άμα ζευγαράκι εδώ. Όλα τα λεφτά. Τι θέλει το κορίτσι τώρα? Είναι ο καιρός τώρα για ζευγάρωμα. Είμαστε μέσα στο Μάρτιο και υποχρεωτικά θα τα αφήσουμε και εμείς κάτω. Με το καλό, μετά τις γένες, να δούμε και περισσότερους χαβάδες πάνω από αυτούς τους τρεις που είδαμε τώρα. Γιατί έχουμε ακόμα έναν χαβά που θα δούμε τα σταχτιά του, ένα χαβά τα σουλούπαβα με σταχτιές ωραίες, ένα χαβά ασπροκόκκινα, σέσικα και τα γαλάζια του τα καρφιτσουτά που τα είδαμε και πριν.